να μου μοντάρεις να κάθομαι. Ποιος είσαι, δε? Second take. Δεν σου κοπεί να με τραβάω στα κάθομαι να μοντάρω. Δεν σου κοπεί να μην μ' αναγκάζεις να... Μ' αναγκάζεις να πάρω φράση. Μ' αναγκάζεις να... Τι σου κοπεί. Δεν σου κοπεί να μην... Τι έχεις φέρει, ανησυχώ, μαλάκα, φύγε από το σπίτι μου. Δεν σου κοπεί να μου μοντάρεις. Τι ήταν? Μη μ' αναγκάζεις να προσποιηθώ ότι δουλεύει. Ναι, είναι... Για τους μπάτσους. Για τους μπάτσους, ναι. Για να είμαι σίγουρος ότι θα με συλλάβουν, όχι τίποτα. Εννοείται. I'm weird. Για πες τώρα, Jacob, τι κάνεις? Τι κάνεις τώρα? Λοιπόν, έλα να δεις εδώ πέρα, να δούμε το setup λιγάκι έτσι. Behind the fucking scenes. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα αυτή τη στιγμή κάθομαι και μοντάρω Το βιντεάκι, τι κάναμε ποιο ακριβώς? βιντεάκι? Ποιο βιντεάκι? Ήταν αυτό. Το Dead Rising, το 2. Και αυτό το οποίο κάναμε ήταν το ότι επειδή είμαστε ανάπηροι, είπαμε να μοντάρω εγώ τα βιντεάκια του Ίνκα σήμερα και να μοντάρω ο Ίνκα τα δικά μου τα βίντεο. Πόσο γαμάτο. Πόσο γαμάτη Και αναπηρία. αυτή τη στιγμή βλέπουμε εδώ πέρα το κλείσιμο. Αυτό είναι το εφέ το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ να βάζω. Για δείξε μας. Το X-Ray. Ξακαντώ άλλη μία. I know, right. Το κλείσιμο σου, Το κλείσιμό μου, ναι. Και θα σου βάλω τώρα και τη δικιά σου την εικόνα εδώ πέρα. Για να δούμε. Πού είναι. Γουλτσοπ. Όχι. Ναι. Για κάτσε, περίμενε. Υπάρχει κάπου μέσα στο βίντεο. Υπάρχει ένα κρυμμένο Wolfjob μέσα στο. Υπάρχει ένα κρυμμένο Wolfjob μέσα στο βίντεο του. I know, right. Κακός μου πιστεύω ότι ισχύει. Δεν ξέρω γιατί το κάνει. Εντάξει, πρώτο και τελευταίο βίντεο που μου δάζει. Ένα Wolfjob, ναι, ένα μόνο αυτό. Εντάξει. Βάλε το outro τώρα. Wolfjob, λοιπόν. Wolfjob θρησκεία. Good job. Wolfjob. Oh, that's nasty. Πού το έβαλα? Να, εδώ είμαι και εγώ που ζω. Όχι, κάτσε, το έχω βάλει στην φάνα εργασίας. Ο Shadow. Και κάνω τους χαρακτήρες. Λοιπόν. Touch me, might be about it. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το δικό μου outro. Δεν είναι το δικό του το outro. Και θα βάλουμε και μουσική από πάνω. Θα βάλουμε το... Ποιο κομμάτι είναι αυτό, περίμενα. Ποιο σου είπα? Το Shake Me Like a Bitch. My Anaconda. My Anaconda dog. Α, ο Τζόφρι. Άκου το, μου λείπει το παλιό παιδό. Για να δούμε. Το Joffrey. Τζόφρι. Every day I'm Joffrey. Πες το με. Τι, το θέλεις να... Every day I'm Joffrey. Λοιπόν. Χαιρέτα τώρα, έλα, φτάνει. Φτάνει. Τέλεια. Πραγματικά. Εδώ βλέπουμε το σίδερο. Έχουμε αρχίσει να το τραβάμε πάρα πολύ δηλαδή. Ναι, πραγματικά. Ξύνουμε το πάτο από το τηγάνι. Αυτή τη στιγμή. Μπας και βγει τίποτα. Λοιπόν, χαιρετώ αγαπητουλάκια και τα λέμε. Shit, ναι.